Nissan Sunny 1.6 VVL Turbo GTR Racing Tuning, 480 άλογα. Πολύ δύναμη από μόλις 1600 κυβικά εκατοστά, αλλά δυστυχώς έμεινε αποσιασμάν στην τελευταία μέτρηση. Παρά το γεγονός αυτό, οι επιδόσεις του ήταν φωτιά, μιας και παρά τα 5,78 δευτερόλεπτα για το 0%, το 400 καλύφθηκε σε 13,25 δευτερόλεπτα, ενώ το χιλιόμετρο σε 22,87 δευτερόλεπτα με 237,3 χιλιόμετρα ανά ώρα ταχύτητα εξόδου.